Είναι γνωστός ο κύριος Σπυρόπουλος. Καλά Χριστούγεννα να έχουμε. Λοιπόν, επειδή εδώ εξυπηρετεί και οι συμπτώσεις είναι τρομερές, ο κύριος Σπυρόπουλος με έχει χειρουργήσει πέρσι. Άρα έχουμε τώρα εδώ Οπότε να τον καλύτερο πελάτη, ναι. γιατρέ. Οπότε να πιστοποιήσω ότι πήγε. Κύλι, ναι. Όχι κύλι, 3 κύλες από βάρη, από γυμναστική βαλατική κύλες και κάνω όπως ήμουν πριν, μια χαρά. Ήρθε και κατευθείαν καλεσμένος. Οπότε δεν το συζητάμε. Δηλαδή αυτό είναι σύμπτωση. Είναι όντως σύμπτωση πολύ καλή. Κύριε Σπυρόπουλε, λοιπόν, αφού μας κάνει τέτοια πάσα ο Λάμπρος, να πάμε κατευθείαν στο ερώτημα. Πώς αντιμετωπίζετε σήμερα μια κύλη του κοιλιακού τυχώματος, σαν αυτή που μας περιγράφει και ο Λάμπρος? Οι κύλες του κοιλιακού τυχώματος, χάσματα δηλαδή, οπές που είναι στο κοιλιακό τύχωμα, θέλουν χειρουργείο. Είναι ανατομικά προβλήματα που δεν διορθώνονται αλλιώς. Είτε μπορείς να τα περιμένει κάποιος μέχρι να εξελιχθούν, αλλά η καλύτερη αντιμετώπιση, κατά τη γνώμη των περισσότερων πια, είναι η πρώιμη αντιμετώπιση. Να αντιμετωπίσεις δηλαδή μια κύλη όσο το δυνατόν νωρίτερα για να αποφύγεις τις επιπλοκές που μπορεί να έχει μια κύλη. Το θέμα είναι ότι έχει αλλάξει η αντιμετώπιση. Επειδή βλέπω εδώ ενδοσκοπική, ρομποτική χειρουργική, γιατί υπερτερεί των υπόλοιπων τεχνικών? Γιατί ο στόχος πλέον είναι να κάνουμε την διόρθωση μιας πάθησης του κοιλιακού τυχώματος με ελάχιστα επεμβατικό τρόπο, αλλά με τεχνικές οι οποίες έχουν εξελιχθεί τα τελευταία χρόνια, με στόχο πάντα ο ασθενής να επιστρέφει άμεσα στην καθημερινότητά του. Μπορούμε λοιπόν να διορθώσουμε 1, 2, 3 σύνθετες κύλες, συνυπάρχουσες κύλες, υποτροπιάζουσες κύλες, ακόμα και εσωτερικές μορφές κύλης, όπως π.χ. η διαφραγματοκύλη, με ελάχιστο επεμβατικό τρόπο, όπως είναι η ρομποτική χειρουργική. Πόσο καιρό έκανες να επιστρέψεις? Εγώ έφυγα την ίδια μέρα το ίδιο βράδυ με 3 κύλες. Εγώ σε από βάρη γυμναστικής, έτσι. Ναι. Έφυγα το ίδιο βράδυ, εντάξει, σπίτι, και μετά από. Ο γιατρός μου είπε ένα μήνα να ξεκινήσω. Εγώ του περίμενα λίγο παραπάνω. Σε 2 μήνες έκανα σήκωνα τα βάρη που σήκωνα και πριν. Άρα επέστρεψε κανονικά στη ζωή που είχε πριν το χειρουργείο. Ο στόχος είναι, και πολλές φορές ο ασθενής με ρωτάει, μα θα σταματήσω να κάνω βάρη, θα σταματήσω να κάνω αυτή τη δραστηριότητα που μου άρεσε? Ο στόχος είναι κάποιος να χειρουργηθεί και με τις τεχνικές που έχουμε πλέον και με τη σωστή αντιμετώπιση να επιστρέψει ακριβώς στις δραστηριότητες που έκανε. Ο στόχος του χειρουργείου δεν είναι να διατηρηθούν οι περιορισμοί. Ο στόχος είναι όσο το δυνατόν πιο σύντομα να επιστρέψει σε αυτά που αγαπούσε και που έκανε. Ισχύει απολύτως. Εγώ είμαι φυλακτικός. Ο γιατρός μου λέει σε ένα μήνα. Ούτε στημένο να το είχαμε τώρα. Είναι εντυπωσιακό. Ούτε στημένο να το είχαμε. Δηλαδή αυτά που λέτε έρχονται και μέσα στην εφαρμογή στον ασθενή. Επειδή χειρουργήθηκα πέρσι τον Οκτώβριο, πήγα πριν από 2 εβδομάδες, γιατρέ, πόσο 3, για μια επανεξέταση πάνω στο έτος, να μου πει ότι όλα είναι ok. Και σου λέει καινούριος. Τώρα, πιστοποιημένο κέντρο. Τι σημαίνει αυτό και γιατί κάποιος πρέπει να έρχεται σε πιστοποιημένο κέντρο? Κοιτάξτε, πλέον είμαστε στην εποχή της υπερεξειδίκευσης και αυτό είναι καλό γιατί μπορούμε να προσφέρουμε εξειδικευμένα αποτελέσματα σε ασθενείς ανάλογα με την πάθηση που έχουν. Πλέον στο εξωτερικό και πλέον και στην Ελλάδα η χειρουργική αντιμετώπιση των κοιλών είναι ξεχωριστή υποειδικότητα. Υπάρχουν πλέον εξειδικευμένοι χειρουργοί για αυτή την πάθηση και καλό η αντιμετώπιση, ιδίως των πιο σύνθετων κοιλών, να γίνεται σε κέντρα αριστείας, όπως λέγονται, κέντρα δηλαδή τα οποία έχουν πιστοποιηθεί από ανεξάρτητους οργανισμούς όσον αφορά την τεχνολογία που έχουν, τον εξοπλισμό τους, τον αριθμό των περιστατικών που κάνει ο συγκεκριμένος γιατρός, τις επιπλοκές, το χαμηλό ποσοστό επιπλοκών που έχουν και φυσικά τη συνθετότητα των επεμβάσεων. Μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την πιο απλή βουβονοκύλη μέχρι πιο σύνθετες κύλες που είναι ανοιχτά ολόκληρο το κοιλιακό τύχωμα. Και αυτό με ελάχιστα επεμβατικό τρόπο κατά προτίμηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Το πιστοποιώ. Το κατάλαβα. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, πριν κλείσουμε,